θα εξαγγελίσει το τρένο, όμως δεν βγει αυτό να πάρει τελευταίο βαγόνι. Αυτά παίρνουν τελευταίο βαγόνι. Κοίτα, αυτό παίρνει τελευταίο. Έτσι, έλα εδώ πέρα, δεν πάει τελευταίο. Εγώ κάθε μέρα εδώ. Εδώ ίδιο είναι. Εγώ κάθε μέρα εδώ. Τι πρόβλημα είναι. Εγώ εδώ είναι. Τι πρόβλημα είναι. Κάτω, τελευταίο, Τι κάτω. πρόβλημα. Τι πρόβλημα. Δεν έχει πρόβλημα φίλε. Μην μιλάς αυτό. Δεν έχει πρόβλημα. Αυτό εγώ δεν χρόνια δουλεύω εδώ. Κανένα πρόβλημα. Τίποτα. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Τι πρόβλημα. Γράφουν μπροστά. Εδώ ίδιο είναι. Τι πρόβλημα. Έχει μεγαλύτερο Ίδιο χώρο. είναι. Τελευταίο. Βγάλω το τώρα. Βγάλω το έξω. Εσύ τι σε πειράζει. Βγάλω το τελευταίο. Τι σε πειράζει. Τι είναι το πρόβλημα. Βγάλω το Αυτό τελευταίο. μιλάει πριν. Άλλο μιλάει λέει. Όχι, δεν έχει πρόβλημα. Το λέει μπροστά. Τώρα Δεν σου είπε έτσι. Ο οδηγός σου είπε χθες αυτής βιαζόταν. δεν πειράζει. Πάμε. Άλλη φορά μου βάλε εκεί. Τώρα. Βγάλω το. Πήγαινε το τώρα. Έλα, βγάλω το. Έλα. Βγάλω το. Βγάλω το. Βγάλω το. Τι σε πειράζει τώρα, πίσω πήγαινε. Έλα. Γιατί, πες μου. Έχει μεγάλο Ίδιο χώρο. είναι. Έπρεπε να πας Περίμενε εκεί. λίγο. Έπρεπε να πας Εκεί, εκεί. εδώ, ίδιο είναι. Δεν έχει πρόβλημα. Όχι, εδώ είναι μικρός χώρος και μπαίνει κόσμος εδώ. Όλοι είναι μεγάλοι. Βγάλω το. Δεν Έλα. έχει κόσμος. Βγάλω το. Βγάλω το. Πού είναι κόσμος. Βγάλω το. Έλα, αφού σου λέει τώρα. Βγάλω το, έλα. Ίδιο είναι, Να φίλε. φύγουμε τώρα. Έλα, βγάλω το τώρα. Βγάλω το. Έλα. Πάρ' το, βγάλω το. Εγώ κάνω κομμάτι στο τέλος. Τι κάνει. Βγάλω το. Έλα. Εσύ είσαι καλά. Βγάλω το, έλα. Πάρ' το. Βγάλω το. Όχι. Έλα, βγάλω το. Πάρ' το. Πάρ' το, πάρ' το έξω. Όχι. Βγες έξω. Εδώ Έλα, είναι. βγάλω το. Εδώ είναι μέσα. Βγάλ' το. Όχι. Εδώ μέσα. Όχι. Τι πρόβλημα είναι. Όχι. Τι πρόβλημα. Εγώ είστε. Εγώ τι θέλεις. Το λέει. Όχι. Το λέει Ίδιο μπροστά. είναι. Ίδιο είναι. Δεν το Δεν είναι. φεύγουμε. Εδώ. Α, δεν φεύγει το τρένο Τι εδώ πέρα. πρόβλημα είναι. Εσένα Δεν θα έχει παρέσουν. πρόβλημα. Εσένα θα παρέσουν. Έλα, βγάλω το. Όχι. Τι πρόβλημα είναι. Όχι. Πίσω εδώ τι πρόβλημα είναι. Το λέει μπροστά, απαγορεύεται. Δεν λέει τίποτα μπροστά. Δεν λέει κάτι μπροστά. Το λέει. Μόνο για ποδήλατα λέει. Το λέει και Δεν λέει τίποτα. Όχι, Φέρτε την δεν αστυνομία. λέει τίποτα. Είναι δικό μου. Ναι. Φέρτε την αστυνομία. Είναι δικό μου. Το λέει. Είναι Το λέει δικό μπροστά. μου. Καλά. Είναι δικό μου. Φέρτε την αστυνομία. Δεν είναι δικό σου. Δεν γράφει τίποτα για μεγάλες τσάντες. Το τρένο χρησιμοποιείται από όλους και όταν έχουν βαλίτσες, οι βαλίτσες μπαίνουν όπου θέλουν. Δεν ενοχλεί κανέναν στο τρένο. Φέρε την αστυνομία. Το λέει μπροστά. Κουμάντο, κύριε, κάνετε έξω, είστε security, δεν κάνετε μες στο Το τρένο. λέει μπροστά. Φέρτε Αυτά κάποιον είναι να πει ότι αυτό απαγορεύεται. Φέρ τον κάποιον. Μπορείς να μην ανακατεύσεις. Όχι, δεν μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Δεν ξέρετε τι δουλειά κάνω. Δεν ξέρετε. Όπως εγώ ξέρω τι δουλειά κάνετε εσείς, δεν ξέρετε εσείς τι δουλειά κάνω. Λοιπόν, Μιλάω. Αυτά που είναι πάτε δικιά εδώ, μου η τσάντα. πάτε εδώ βαγόνι. Οκ, είναι δικιά μου η τσάντα. Δεν πειράζει. Φέρτε κάποιον να το αποδείξει ότι δεν είναι δικιά μου. Φέρτε κάποιον. Τι πρόβλημα είναι αυτό. Don't worry, don't worry. Είστε καλά. Sit down. Έχω λέω εγώ. Don't